Ευχαριστώ, αλλά την κύριε δεν τον ήξερα. Μπορεί να τον είδα κάποια στιγμή. Δεν τον έδειξα δηλαδή καθόλου. Είναι ένας χαμός. Πάμε τιμόνι όλο. Κάνετε καλά. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε όπως είσαι. Πάμε. Πάμε όπως είσαι. Όπως είσαι. Ανέλαβα και λίγο. Μην πατήσει το κουμπί μπροστά μου. Εδώ τιμόνι. Σιγά Με σιγά. γράφει τρέκ εδώ. Πάμε. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Ισιώνουμε. Ίσιο. Εκεί. Σιγά σιγά πάμε. Όπα. Πλησιάσαμε. Παίρνουμε τροχό στην κλειστή γωνία. Έτσι κάνει τη γωνία αυτή. Στρίβουμε λοιπόν τον τροχό από εδώ. Ανεβάζουμε το αυτοκίνητο. Μπράβο. Και σταματάς λίγο εκεί. Με αυτή τη τεχνική δίνουμε, αναγκάζουμε το αυτοκίνητο να δώσει πάτημα την αποκύρωση με την πίεση. Οπότε έχουμε καλύτερη πρόσθεση. Οπότε αφού ανέβει και ισιώνουμε και συνεχίζουμε πια. Από εκεί ίσιομα, ίσιο. Εκεί, πάμε. Όπως είσαι. Μπράβο. Σιγά σιγά. Πάμε. Δώσε το βραχάκι μπροστά. Θέλεις αριστερά. Αυτό είναι. Με αυτόν τον τρόπο, με τις 45 μοίρες γωνία, δίνουμε πρόσθεση στους τροχούς. Εσύ σηκώνεις ποτέ τροχό?